Γεια σου Γιώργο μου. Δεν έχω προλάβει καν να κοιμηθώ από χθες. Φαντάζομαι και εσύ έμεινες ως αργάς στις τηλεοράσεις μαζί μας, Κοίτα να δεις. Χθες μας είδες. Δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα. Μεγάλοι, μικροί, άνεργοι, φτωχοί, όλοι αξιοπρεπείς. Μερικοί πλούσιοι και καλοβαλμένοι, έφηβοι, οικογένειες με μικρά παιδιά, παππούδες, γιαγιάδες. Χθες ένα πολύ αντιπροσωπευτικό δείγμα της κοινωνίας κατέβηκε στο δρόμο για να σου δώσει ειρηνικά και ψύχραιμα το μήνυμα. Το πήρες? Επειδή δεν είμαι καθόλου σίγουρος, να σου το κάνουμε λίγο πιο λιανά. Το χθεσινό μήνυμα που σου έστειλε χαλαρά η κοινωνία είναι ότι πρέπει να μας δώσεις το δημοψήφισμα. Ένα δημοψήφισμα εδώ και τώρα. Συγκεκριμένο, όχι κάποιο άλλο, στο οποίο, όπως και οι Ισλανδοί που το έχουν ήδη κάνει, έτσι και εμείς θα αποφασίσουμε αν αναγνωρίζουμε ή απορρίπτουμε το μνημόνιο και το δούνου του. Αναγνωρίζουμε ή όχι το χρέος εκατοντάδων δισεκατομμυρίων με το οποίο μας αλυσοδέσατε για 30 γενιές. Μας αρέσει ή όχι η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ? Ή προτιμάμε να γυρίσουμε στη δραχμή και να τυπώνουμε νόμισμα και να πληρώνουμε μισθούς, συντάξεις και ανάπτυξη? Θέλουμε ή όχι συντακτική εθνοσυνέλευση προκειμένου να φτιάξουμε εμείς οι πολίτες νέο σύνταγμα, νέο πολιτικό σύστημα και νέο εκλογικό νόμο? Το κάνουν οι πολίτες της Ισλανδίας, δεν το κάνουμε εμείς οι πολίτες της Ελλάδας, γέννησε τη δημοκρατία? Γιώργο μου, αυτό είναι το μήνυμα. Πρέπει να μας δώσεις το δημοψήφισμα τώρα. Είδες πόσο ειρηνικά και ευγενικά στο θέσαμε? Ρίξε μια ματιά στις φωτογραφίες, δες τα πρόσωπά μας, αξιοπρεπή, ψύχραιμα, με αυτοπεποίθηση, και δεν τα λες και πρόσωπα που μας είναι πτώχορτο. Επειδή όμως εσύ συμβολά τώρα έσου εξ Αμερικής και κάποιοι λίγοι Βρυξελών μάλλον θα προσπαθήσουν να σε εμποδίσουν, πρέπει να σου χτυπήσουμε λιγάκι το καμπανάκι. Η επόμενη μαζική και συντονισμένη συγκέντρωσή μας μπορεί να είναι έξω από τις τράπεζες. Ξέρεις τώρα, το είχε πει και ο φίλος ο Λοβέρδος, δεν υπάρχει σάλιο. Και για να μην παρεξηγηθούμε, Γιώργο μου, το ξέρουμε πια και εσύ αλλά και εμείς ότι οι τράπεζες που παρέχουν οξυγόνο στο διεφθαρμένο πολιτικό σου σύστημα είναι άδειες από τις δικές μας καταθέσεις. Και έτσι, αν ζητήσουμε μαζικά και συντονισμένα τα λεφτά μας, δημιουργούμε μια τεχνητή παλήρια που θα ξεβρακώσει εσένα και τις τράπεζες χορηγούς σας, ενώ κολυμπάτε όλοι σας γυμνοί. Και ξεπουλάτε και τη δική μας χώρα. Γιατί μεταξύ μας, ειδικά εσύ, δεν είσαι Έλληνας, Αμερικάνος είσαι, έτσι δεν είναι? Γιώργο μου, όπως κάποιος που πάσχει μακροχρόνια από σοβαρές ασθένειες, καταλήγει στο τέλος να γνωρίζει περισσότερα από τον γιατρό του. Έτσι και όλοι εμείς που πάσχουμε από τη σκλαβιά του τεχνητού και παράνομου χρέους και του διεφθαρμένου πολιτικού συστήματος, έχουμε γίνει οικονομολόγοι. Ψαχτήκαμε, επιμορφωθήκαμε, καταλάβαμε το παιχνίδι και τις φαμπρικές σας. Ξέρεις μερικά πράγματα που γνωρίζουμε καλά, καλύτερα και από την υπουργική σου ομάδα? Πρώτο και κύριο, γνωρίζουμε ότι η εθνική μας κυριαρχία μας επιτρέπει να αποκηρύξουμε όλο το εξωτερικό μας χρέος. Ολόκληρο. Το έχουν κάνει και άλλες χώρες, Γιώργο μου. Γνωρίζουμε ότι η επιστροφή στη δραχμή θα μας δώσει την ευκαιρία να τυπώσουμε χρήμα για να καλύπτουμε τις εσωτερικές μας ανάγκες, δηλαδή μισθούς και συντάξεις, και για να κάνουμε και ανάπτυξη. Η δική σου λύση, δική σου, λέμε τώρα, απλά μας κάνει αέναους σκλάβους. Για τις τράπεζες που έχουν καταστρέψει ένα στα δύο νοικοκυριά και οδηγούν τους ανθρώπους στην αυτοκτονία, ξέρεις τι μάθαμε, Γιώργο μου? Ότι το 90% των δανειακών συμβάσεων είναι παράνομες και εν δυνάμει ακυρώσιμες. Υπάρχει πληθώρα δικαστικών αποφάσεων γι' αυτό. Ότι το χρήμα που χορηγούσαν πάντα ήταν και εξακολουθεί να είναι πέτσινο, γιατί ποτέ δεν το είχαν στο ταμείο τους. Και το σημαντικότερο, ξέρουμε ότι αν εμείς οι πολίτες αποκηρύξουμε το εξωτερικό μας χρέος και αποκαλύψουμε την απάτη των τραπεζών που έχουν φάει όλες μας τις καταθέσεις, τότε δικαιούμαστε συσάχθεια. Τι σημαίνει συσάχθεια? Γιώργο, χρειάζεσαι επειγόντως φροντιστήριο. Συσάχθεια, όπως στην αρχαία Ελλάδα, έτσι και στην Ελλάδα του 2011, σημαίνει χάρισμα όλων των χρεών των πολιτών
και επανεκκίνηση της ελληνικής κοινωνίας και οικονομίας. Γεμάτη παγκόσμια ιστορία από τέτοια παραδείγματα. Γιώργη, και ξέρουμε καλά ότι η πατρίδα μας έχει όλα τα καλά του κόσμου. Μυαλά, θέση στο χάρτη, πόρους, πλουτοπαραγωγικές πηγές, περιουσία, πολλά ασημικά. Με τις δυνάμεις μας, Γιώργο, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αν όμως κάποιοι ξεπουλήσουν τις δυνάμεις μας, η Ελλάδα, δηλαδή όλοι μας, καταστρεφόμαστε για πάντα. Δεν θα το αφήσουμε. Γιώργη, πρέπει να κλείσω. Έχουμε και δουλειές εδώ στην Ελλάδα, ξέρεις. Αγωνιζόμαστε για την επιβίωσή μας, τη δικιά μας και των οικογενειών μας. Εσύ και η παρέα σου το έχετε λύσει το πρόβλημα, έτσι. Σκέψου τα. Θα σου πω και κάτι τελευταίο. Ξέρουμε ότι το όνειρό σου είναι να γίνεις γενικός γραμματέας του ΟΗΕ. Σου το ευχόμαστε, αγόρι μου. Δώσε μας το δημοψήφισμα, το συγκεκριμένο όμως, όχι κάποιο άλλο, και εμείς θα σε αφήσουμε να πάρεις το ελικόπτερό σου για τη Νέα Υόρκη, στα κεντρικά του ΟΗΕ. Αν καθυστερήσεις λίγο παραπάνω, τότε οι μηχανές του ελικοπτέρου, Γιώργο μου, δεν θα ανάψουν ποτέ. Και επειδή οι Απριλιανοί που σάπισαν στον Κορυδαλό ήταν παρθένες μπροστά σου, μάντεψε πού θα κάνεις βασική εκπαίδευση για ΟΗΕ. Στον Κορυδαλό, Γιώργο μου. Η μπίλια γυρνάει ακόμα και όπου να είναι κάθεται.